ένα θερμό καλωσόρισμα, ένα θερμό χειροκρότημα και ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλους εσάς που μας έχετε διαπαιδαγωγήσει, μας έχετε μεγαλώσει και συνεχίζετε να μεγαλώνετε τα παιδιά μας και τα εγγόνια μας. Αγαπητοί σπουδαστές, γονείς, συνεργάτες και φίλοι, καλώς ορίσατε. Αυτά τα ολίγα σεμνά και ταπεινά που μπορούμε να κάνουμε, να δώσουμε σε όλους εσάς που ήρθαν σήμερα μαζί μας, θα τους δώσουμε από μια απλή πλακέτα για την προσφορά τους στον ελληνικό κινηματογράφο. Διότι ελληνικός κινηματογράφος είστε και θα είστε και θα μείνετε για πάντα εσείς και αυτό δεν αλλάζει με τίποτα. Θα ήθελα όμως την κυρία Άννα Καλτά για 2 λεπτά εδώ. Θα ομιλήσω. Εγώ δεν είμαι στάρ. Έχει μεγάλη διαφορά η στάρ από την ηθοποιό. Η στάρ είναι του σινεμά. Λάμπη. Οι ηθοποιοί είμαστε πρωταγωνίστρια, μπάμπο, αλλά στάρ είναι εκείνοι που παίζουν στο σινεμά. Μα δεν ξέρω πια κάπου υπάρχει αγάπη, μα δεν ξέρω πού ηλιοήλιες αγκαλιά βασίλειο στο χέρι και προς το μέρος της καρδιάς άτασπρο περιστέρι. Πέρα από τη θάλασσα, πέρα από τα... Καλή πρόοδος, έχω πάρει κι άλλα βραβεία, αλλά αυτό είναι πολύ σημαντικό γιατί προέρχεται από εσάς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας δίνουμε την υπόσχεση ότι θα προσπαθήσουμε να θεσμοθετήσουμε αυτή τη βραδιά. Making love in the afternoon with Cecilia up in my bedroom. Making love. I got up to wash my face. When I come back to bed, someone's taken my place. Cecilia, you're breaking my heart. You're shaking my confidence daily. Oh, Cecilia, I'm down on my knees. I'm begging you please to come. Όλα αυτά τα πολύ μεγάλα ονόματα θα τιμήσει σήμερα η σχολή μας, η ΕΚ Όμηρος, 62 χρόνια πορείας. Jubilation, she loves me again. I fall on the floor and I laugh then. Oh, jubilation, she loves me again. Είσαι DJ! Φαίνεται έτσι. Ελπίζω να αγαπάτε λίγο τη μουσική εδώ πέρα. Κάνουμε το καλύτερο δυνατό να διασκεδάσει ο κόσμος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που βρίσκεστε σε αυτή την εκδήλωση της σχολής μας. Εγώ σας ευχαριστώ γιατί ούτως ή άλλως σε μια τέτοια γιορτή έχεις και εσύ αρκετά να πάρεις. Και ένα κομμάτι που παίρνεις εκτός από ενημέρωση, γιατί πράγματι δεν τα ξέρουμε όλα. Υπήρχαν κομμάτια τα οποία απουσίαζαν από τη δική μου γνώση και τα έμαθα σήμερα. Από την άλλη πλευρά χάρηκα γιατί διασκέδασα κιόλας. Άρα εγώ μάλλον πρέπει να σας ευχαριστήσω για αυτήν την πρόσκληση. Είναι η εποχή για ευδαίμονες νέους. Όχι αδερφέ, δεν με νοιάζει, σκοτίστηκα, δεν ξέρω
και γουστάρω που δεν ξέρω και πρόβλημα έχεις εσύ που ξέρεις. Και αυτό αφορά και τους δασκάλους σας. Κάποιος που σας χαϊδεύει το αυτί, περνάει την ώρα του μαζί σας. Κάποιος που υδρώνει, που λέει, που κάνει, που ράνει, που είναι αυστηρός, που προσπαθεί, αυτός δεν σας κοροϊδεύει, δεν σπαταλάει το χρόνο σας, άρα κουράζεται κάτι να σας περάσει. Εκτιμήστε το δεύτερο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για ένα μικρό αναλυτικό δείγμα. Όταν έχεις πάει σε 3 Ολυμπιακούς αγώνες, έχεις πάρει 3 χρυσά, έχεις μια οικογένεια με 3 παιδιά, μικρά παιδιά, τα οποία προσωπικά έχασα πολλές στιγμές, από τις οποίες κάποιες στιγμές δεν γυρίζουν πίσω. Όλα αυτά με υποχρεώσαν και είδα ότι υπάρχει και ένα τέλος, μια αρχή, και ο αθλητισμός έτσι είναι. Δεν είναι όπως ο ηθοποιός, όπως ο δημοσιογράφος, όπως ο πολιτικός ή ο δάσκαλος. Εγώ πιστεύω ακράδαντα ότι ο καλύτερος κριτής για την ποιότητα της παρεχόμενης εκπαίδευσης δεν μπορεί να είναι το κράτος, δεν πρέπει να είναι το κράτος, δεν πρέπει να είναι το δημόσιο, αλλά είναι τελικά η ίδια η αγορά. Και αυτή θα κρίνει εάν οι σπουδές και οι γνώσεις που θα αποκτήσετε εδώ πέρα θα είναι πραγματικά κατάλληλες για να σας επιτρέψουν να ακολουθήσετε μια επιτυχημένη επαγγελματική σταδιοδρομία. Εγώ πιστεύω στην ελευθερία της επιλογής, πιστεύω στην δυνατότητα των νέων ανθρώπων να μπορούν, αν θέλουν, να επιλέξουν προς τα που θα κατευθύνουν τις δικές τους επιλογές στο ζήτημα της εκπαίδευσης, είτε μιλάμε για πανεπιστημιακή εκπαίδευση, είτε μιλάμε για άλλες μορφές παροχής εκπαιδευτικών υπηρεσιών. Το κράτος πρέπει να εποπτεύει αυτές τις αγορές, αλλά πρέπει να αφήνει το δικαίωμα επιλογής ελεύθερο στους φοιτητές και στο τέλος, επιμένω από το οποίο λέω, η αγορά εργασίας θα κρίνει την ποιότητα της παρεχόμενης εκπαίδευσης. Το συμβόλαιο μου λέει ότι θα δούμε Ολυμπιακός να μας κάνει. Αν μας θέλει, αν δεν μας θέλει. Δεν έχει κάνει μια πρώτη συζήτηση. Τίποτα, όχι. Εσύ θες να μείνεις. Και βέβαια. Εντάξει, είμαι σε μια ομάδα καλή και... Αυτό που θα πει γιατί. Δεν είναι καλό. Θα γίνει σαν μερικούς δημοσιογράφους που είπα πριν στην αρχή. Ή δεν ήσουν στην αρχή. Δεν είναι καλό. Κάποιοι για τις φίλες που είχαν ακουστεί για το τι γίνεται στη Ρωσία και στη ΣΕΚΑ το καλοκαίρι ισχύουν. Αυτά είχαν ισχύει αν ο Ολυμπιακός ήθελε να πάρει κάποιον άλλο παίκτη στη θέση μου, όχι στη θέση μου. Επειδή πήραμε τον Παπαλκά τη ΣΕΚΑ. Όχι, και αυτό είχε ακουστεί, αλλά εντάξει, περάσαμε ξεχασμένο. Υπήρξε όντως ενδιαφέρον. Ναι. Από τη Ρώσικη ομάδα. Δεν σου κάνω να πάω.